πήγαινα να κάνω τις δουλειές μου και μου είχε στήσει ενέδρα ο Ξιδάκης, γιατί δεν του έχει περάσει τώρα 10 χρόνια αυτά που έχει κατορθώσει. Και πήγαινα με τρακάρι με το αυτοκίνητο, τον απέφυγα και κατέβηκε με το όπλο και με πυροβολούσε μέσα στον κόσμο. Έχω δεχτεί εγώ μια ξέχουτη σφαίρα στο κεφάλι και ένα παιδί έχει τραυματιστεί σοβαρά στην κοιλιά, ήταν θαμώνας εκεί, εργάτης. Ακόμα στο νοσοκομείο Τατιάνα, δεν μπορώ να σου πω κάτι άλλο προς το παρόν. Εσύ είμαι σε κατάσταση σύγχυσης. Έχεις χτυπήσει στο κεφάλι, έχεις τραύμα στο κεφάλι. Ναι. Το άλλο παιδί σε τι κατάσταση είναι? Είναι στο χειρουργείο. Ήταν εργάτης εκεί στις ζωοτροφές, πήγα να πορτώσω ζωοτροφές εγώ. Αυτός με παρακολουθούσε, μου είχε στήσει ενέδρα και μόλις με είδε και κατέβηκα από τα μάξι, μου επιτέθηκε με τα μάξι αρχικά. Τον απέφυγα και μετά τράβηξε το όπλο και με πυροβολούσε. Μέσα στον κόσμο, εκεί οι εργάτες. Μέσα μπήκε μέσα στην επιχείρηση, τα πίεσανε οι Ευρώπη κάτω στα γραφεία. Αν δεν ήμουν δηλαδή έλουρο, θα με έχει σκοτώσει και εμένα και δεν ξέρω πόσο άλλο θα πω. Το παιδί που είναι πιο σοβαρά τραυματισμένο, τι ηλικίας είναι? Μια τριανταριά, κάπου. Είναι ντόπιος κριτικός, είναι αλλοδαπός? Ναι, από το Ηράκλειο. Ήταν υπάλληλος του μαγαζιού. Πήγα να πάρω ζωοτροφές, από εκεί παίρνω τις τροφές για τα ζώα. Έγινε κάτι, Στέφανε, με τον Ξιδάκη, είχε προηγήσει? Όχι, τίποτα. Αυτός πάντα με προκαλεί από τότε, Τατιάνα. Δεν υπήρξε κάποιος διαπληκτισμός? Τίποτα. Ήταν μια καθαρή ενέδρα. Έτσι λειτουργούν οι άναντροι. Με ενέδρες. Και να το αναφέρεις όπως το λέω, ότι οι άναντροι λειτουργούν με ενέδρες. Οι άναντροι. Ήσουν αοπλός? Ναι, εννοείται. Τατιάνα, άμα δεις το βίντεο, με κυνηγάει σαν το θύραμα. Πυροβολάει 2-3 λεπτά και σκορπά θάνατο στον κόσμο. Σκορπά θάνατο στον κόσμο. Και μου λες ότι αν είχα εγώ όπλο σε άμυνα, δεν θα προσπαθήσω να σώσω τον υπόλοιπο κόσμο και τον εαυτό μου. Πρέπει να με ψεύτιζε, αν το πω αυτό. Εσύ επιτρέπεται τώρα να οπλοφορείς? Όχι, δεν επιτρέπεται και γι' αυτό δεν οπλοφορώ. Ο Ξιδάκης επιτρέπεται να οπλοφορεί? Όχι, παράνομα οπλοφορεί.